Λοιπόν, κάτι πρέπει να κάνουμε, αλλά πώς θα σταματήσουμε την Έμιλι? Δεν ξέρω, Ζαλπ. Ναι, λοιπόν Μιλάνο, πρέπει να σταματήσουμε την Έμιλι. Ναι, αλλά κάτι πρέπει να κάνεις, αλλά πώς? Δεν γνωρίζω το πώς, αλλά θα βρούμε τρόπο να το κάνουμε. Ναι, αυτή η Έμιλι προσπαθεί τα πάντα, να το ξέρεις. Έχει δει τα δύο τσιλάκια της, την Grace και το Big Hater, που ήταν παλιότερα σε Big Fan μου. Το ξέρω, λέει Μιλάνα Χαμετόβα, αλλά πολλοί αλλάζουν σε fans από hate. Και κάποιοι αλλάζουν από fans σε haters. Το ξέρω, έχω χάσει τους θαυμαστές μου. Το ξέρω, τον έναν. Αλλά παίζει να τους έχουμε σκοτώσει τους θαυμαστές σου. Μα γιατί να το κάνουμε αυτό, δεν θέλω. Ναι, όμως μπορεί να ήταν πριν σταματήσουμε την αυτοκλατολιά των ζόμπι και να έχουν πεθάνει. Ναι, έχεις δίκιο, μπορεί να πεθάνουν από αυτό. Ναι, αλλά πρέπει να κερδίσουμε την Έμιλι. Την Έμιλι, ναι, την παλιοαυτοκλάτηλα των ζόμπι. Πρέπει να κερδιθώ για το Void που ήμουν παλιότερα στα ζόμπι. Τώρα μπήκα στα φυτά. Εδώ και χρόνια. Ναι, αλλά τι θα κάνεις τώρα με την Έμιλι? Με την Έμιλι πρέπει να σταματήσω την Έμιλι για να μπορεί να κάνω αυτό που θέλει. Ναι, αλλά πρέπει να κερδίσεις. Ναι, και θα βρω τρόπο. Πάμε για να παρακολουθήσουμε την Έμιλι να δω τι σχεδιάζει βλάμενη επιτέλους.